Βρισκόμαστε στην Νάπολη, σε ένα τεράστιο παλιό αρχοντικό συγκατοικούν άνθρωποι και φαντάσματα, ψυχές πονεμένες, καταραμένες, αλλά και αθώες, ερωτευμένοι σαλεμένοι και μικροκοπιδαδόροι. Είναι στα αλήθεια στοιχειωμένο αυτό το σπίτι. Άνθρωποι και φαντάσματα μοιράζονται σε αυτό τις μέρες και τις νύχτες τους. Κυρίως τις νύχτες. Ο Πασκουάλε, ψυχή πονεμένη. Άνθρωπος αδύναμος και νικημένος από τη μιζέρια της καθημερινότητας. Η γυναίκα του, Μαρία, ψυχή χαμένη, ζει μέσα από τον άλλον εαυτό της ένα μεγάλο έρωτα. Ο Αλφρέδο, ψυχή ανήσυχη, ένα φιλάνθρωπο φάντασμα. Και ανάμεσά τους κι άλλες, πολλές ψυχές. Ψυχές αγαθές αλλά και καταραμένες. Πλάσματα τίμια, αλλά και απατεώνες. Φρικιαστικές οπτασίες σε συγκατοίκηση. Ο Ραφαέλ, θυρωρός, ψυχή μαύρη. Η Καρμέλα, ψυχή κολλασμένη. Ο Γκαστόνε, ψυχή ελεύθερη. Η Αρμίδα, ψυχή θλιμμένη. Γυναίκα περιφρονημένη, αν και πολυτάλαντη. Και τα παιδιά της, ψυχές αθώες. Η Μανταλένια, ψυχή ανώφελη. Δύο αχθοφόροι, ο Φράνκο και ο Μάρκο, ψυχές καταδικασμένες. Τα φαντάσματα υπάρχουν ή μήπως υπάρχουμε γι' αυτά? Αχ, αυτά τα φαντάσματα. Μια βαθιά ανθρώπινη κωμωδία, μια μαύρη κωμωδία του Εντουάρντο Ντεφιλίππο. Παρουσιάζει η θεατρική ομάδα Αιτωλικού Πολιτιστικού και Μορφωτικού Συλλόγου το Αιτωλικό. Πρεμιέρα στην τελετή λήξη του Θεάτρου Όψης 28 Ιουλίου. Ώρα 9 και 4 στο Υπαίθριο Θέατρο Αιτωλικού.